Σιγά, ναι. Για να δούμε εδώ, γίνεται το σουτ. Μπλοκάρει την μπάλα ο Κότσαρης. Εν τω μεταξύ, ξέρεις γιατί έχουμε ήχο. Ξέρεις γιατί έχουμε ήχο τώρα, Κάναμε ομοιοπαθητική. Κατεμιά στην κατεμιά. Πήρε τηλέφωνο ο Ραπτόπουλος πριν. Ένα Ραπτόπουλος, μαυριγάτα. Για να δούμε τώρα. Λέει καλή επιτυχία, λέει, στην Καλαμάτα μου μεταβίβασε. Μορέιρα, κρατάει την μπάλα έξω από μεγάλη περιοχή. Ευχαριστούμε, κύριε Ραπτόπουλε. Η μπάλα φτάνει στον Βαλεριάνο. Βαλεριάνος γυρίζει την μπάλα πίσω στον Μπακαγιώκο. Μπακαγιώκο στο Μεχεία που είναι ο κορυφαίος παίκτης της Καλαμάτας. Κάτσε να τον βγάλω τώρα. Πού βλέπει αναμετάδοση, καλή μου, πού βλέπει. Ο Έσπου είχε βγάλει την μπάλα πάνω στην γραμμή με τον Πανιόνι στο 85. Ευχαριστούμε, Νικόλα, για τον donate. Τι είπες, Βασίλη? Κάτσε τώρα να δω αν θα ανοίξει. Ευχαριστώ για τον donate, το φίλο μου. Θυμάστε για το πλάγιο τώρα ο Βαλεριάνος. Ροκανίζει το χρόνο η Καλαμάτα. Να το πλάγιο εκτελείται. Το ροκανίζει το χρόνο η Καλαμάτα. Στον ήλιο. Παναγία μου, Παναγία.